Κάνει το σοφατή, ωραία. Για να δούμε τη σέντρα. Χαμηλά. Το λάθος γίνεται. Τέτα τέτοια τον Άρη. Γκολ η Αργανάρα λοιπόν με τον Κίκο. Και κάνει ο Κίκο τον 2-1, ο οποίος ήταν ψύχρεμος, ήταν εκεί, ήταν στη σωστή θέση. Ήξερε τι να κάνει την μπάλα και την κάρβωσε. Την κάρβωσε την μπάλα. Ευκαιρία, ο Παναθηναϊκός είναι σαν να μην έχει βγει στον αγωνιστικό χώρο και κάνει μια σόλο προσπάθεια και κερδίζει και το φάουλ πάνω στη γραμμή ο Νέτο. Σε πολύ καλό σημείο το φάουλ. Νέτο χωρίς φορά το κόλλησε! Το κόλλησε! Έγραψε! Έγραψε! Νέτο! 3-1! Νέτο! Γκολ! Νέτο! Ρούντολφ το ελαφάκι με καρδούλα ταπεινή, σαν πέφτει το βραδάκι έχει μύτη φωτεινή. Οι φίλοι του λαμπιώνει, τον φωνάζουν και γελούν, τη μύτη του στο χιόνι κρύβει όταν του μιλούν. Όμως μια πρωτοχρονιά είπε ο Άι Βασίλης, Ρούντολφ είσαι εσύ σοφός, έχεις μέσα σου το φως. Τα ελάφια στο Λοιπόν, εδώ